Οι τρεις κολυμβητικοί σύλλογοι της Λάρισσας, ο Ναυτικός Όμιλος, ο Λαρισαϊκός Τιτάνης και η Ναυταθλητική Ένωση ένωσαν τις δυνάμεις τους σήμερα σε συνεργασία με τις κοινωνικές δομές άμεσης αντιμετώπισης της φτώχειας του Δήμου Λαρισαίων για καλό σκοπό. Από το πρωί στο Εθνικό Κολυμβητήριο διοργανώθηκαν αγώνες επίδειξης παιδιών, παρουσιάσεις από τα τμήματα τεχνικής, αγωνιστικής και συγχρονισμένης κολύμβησης των συλλόγων, αλλά και φιλικοί αγώνες πόλο. Δεχόμενοι την πρόσκληση από το Κοινωνικό Παντοπολείο, να βοηθήσουν οι κολυμβητικοί σύλλογοι σε μια προσπάθεια να μαζευτούν τρόφιμα για τις κοινωνικά ευαίσθητες ομάδες. Δεχτήκαμε να βοηθήσουμε. Θα κάνουμε σήμερα μια επίδειξη όλων των στυλ κολύμβησης, μια επίδειξη των μικρών παιδιών στη μικρή πισίνα, οι σύλλογοι για τη συγχρονισμένη κολύμβηση, την τεχνική κολύμβηση, το πόλο. Θα γίνει μια προσπάθεια να δείξουμε και το άθλημα αλλά και να βοηθήσουμε συντηρώνοντας τρόφιμα. Διοργανώσαμε μια επίδειξη κολυμβητική με ασκήσεις επίπλευσης και χεριές όπως τα παιδιά μαθαίνουν στις μικρές ηλικίες, ώστε να συγκεντρωθεί κόσμος με σκοπό να μαζέψουμε τρόφιμα και είδη πρώτης ανάγκης για το Κοινωνικό Παντοπολείο Λάρισσας. Πώς σε λένε? Φωτεινή. Φωτεινή, θα κολυμπήσεις σήμερα? Ναι. Ξέρεις ότι είναι για καλό σκοπό σήμερα? Ναι. Τι γίνεται, θα πες τι θα κάνουμε αγώνες και θα κολυμπήσουμε. Ναι. Και θα συγκεντρωθούν και τρόφιμα για ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Ναι. Ναι. Φτωχούς δηλαδή. Ναι. Εσύ ποια είσαι? Η Φιγένεια. Η Φιγένεια. Πόσο καιρό ασχολείσαι με την κολύμβηση? Περίπου ένα μήνα. Ένα μήνα. Και σήμερα γιατί ήρθες εδώ? Ξέρεις ότι είναι μια διοργάνωση για καλό σκοπό? Ναι. Κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης γινόταν συλλογή τροφίμων και ειδών πρώτης ανάγκης για τους οικονομικά αδύναμους δημότες που εξυπηρετούνται καθημερινά από το Κοινωνικό Παντοπολείο και το Κοινωνικό Συσίτιο του Δήμου. Σήμερα κάνουμε για πρώτη φορά στη Λάρισα αγώνες αλληλεγγύης σε συνεργασία με τους τρεις κολυμβητικούς συλλόγους της πόλης μας. Τον Ναυτικό Όμιλο Λάρισσας, τον Λαρισαϊκό Τιτάνες και την Ναυταθλητική Ένωση Λάρισσας. Είναι μια πρωτοβουλία την οποία την πήραμε σε συνεργασία με αυτούς τους ανθρώπους, οι κοινωνικές δομές δηλαδή άμεσα αντιμετώπισης φτώχειας του Δήμου Λαρισαίων, προσπαθώντας να δείξουμε ότι η αλληλεγγύη εμπίπτει όπου υπάρχει ο παράγοντας άνθρωπος. Συγκέντρωση τροφίμων σήμερα. Ακριβώς, συγκέντρωση τροφίμων και ειδών πρώτης ανάγκης, ειδών παντοπολίου, για τους απόρους συμπολίτες μας που εξυπηρετούνται από τις κοινωνικές δομές. Σκοπός λειτουργίας του Κοινωνικού Παντοπολείου εντάσσεται στο δίκτυο πρωτοβουλειών του Δήμου μας στον τομέα της κοινωνικής πολιτικής. Στοχεύει στην στήριξη ευπαθών κοινωνικά ομάδων του πληθυσμού μας, οι οποίοι πλήττονται από την οικονομική και κοινωνική κρίση.